Φανταστείτε έναν κόσμο όπου η τεχνολογία μπορεί να προβλέψει το μέλλον σας με ακρίβεια. Τι αν είχατε μια συσκευή που σας έλεγε πώς θα εξελιχθούν οι επιλογές σας? Αυτή η δυνατότητα θα μπορούσε να προσφέρει ασφάλεια και καθοδήγηση, αλλά ταυτόχρονα θα εγείρει σοβαρά ερωτήματα σχετικά με την ελευθερία της βούλησης. Αν ξέρατε το μέλλον σας, θα σκεφτόσασταν διαφορετικά τις αποφάσεις σας. Θα νιώθατε ότι έχετε την ελευθερία να επιλέξετε ή θα γινόσασταν παθητικοί θεατές στη ζωή σας. Η πίεση να επιβεβαιώσετε τις προβλέψεις θα μπορούσε να επηρεάσει τη συμπεριφορά σας και τις σχέσεις σας, δημιουργώντας μια αίσθηση αναγκαιότητας. Επιπλέον, οι ηθικές συνέπειες θα ήταν τεράστιες. Ποιος θα έχει πρόσβαση σε αυτές τις πληροφορίες? Πώς θα μπορούσε η κοινωνία να χειριστεί τις ανισότητες που θα προκύψουν? Στο τέλος, η δυνατότητα της πρόβλεψης μπορεί να μας προσφέρει μια ψευδαίσθηση ελέγχου, ωστόσο θα μπορούσε να μας απομακρύνει από την αληθινή ουσία των επιλογών μας, θέτοντας σε κίνδυνο την αυθεντική μας ελευθερία και αυτονομία. Η ζωή μας θα γινόταν ένα παιχνίδι στρατηγικής, όπου οι αποφάσεις μας θα καθορίζονταν από τις προβλέψεις και όχι από τις επιθυμίες μας.